Πριν οι θεοί ξεσπάσουν την οργή τους και πλημμυρίσουν τη γη, στον θρόνο της Αρκαδίας καθόταν ο Λυκάων, γιος του Πελασγού και βασιλιάς των πρώτων ανθρώπων. Το βασίλειό του ήταν ξακουστό σε όλη την γη για τον πλούτο και την έγκλη του. Στην αυλή του μεγάλωνε η θυγατέρα του, η όμορφη Καλιστό, με λαμπερά πράσινα μάτια και βελουδένια καστανά μαλλιά. Η Καλιστό είχε αφιερώσει την ψυχή και το σώμα της στη θεά Άρτεμη, υπηρετώντας την ως ιέρια με βαθιά αφοσίωση και πύρινη προσήλωση. Μέσα στους ιερούς κύκλους της θεάς της άγριας φύσης, η Καλιστό είχε δεσμευτεί με όρκο αγνότητας και απήχε από κάθε σαρκική απόλαυση. Ωστόσο, ο Δίας μαγεύτηκε από την απαράμιλη ομορφιά της Καλιστούς που έλαμπε σαν ακτίνα φωτός μέσα στους ιερούς βωμούς της Αρτέμιδος. Πόθος τον κυρίευσε και με την απατηλή του τέχνη πήρε τη μορφή ενός γοητευτικού νέου. Η Καλιστό όμως, δεμένη με τον όρκο αγνότητάς της, του γύρισε την πλάτη ακλόνητη στην πίστη της. Ο Δίας πεισματάρης μεταμορφώθηκε σε έναν μεγαλόπρεπο ταύρο με κορμί που έλαμπε από δύναμη και μεταξένιο τρίχωμα. Μα η Καλιστό τον απέρριψε ξανά, κρατώντας την τιμή της σαν ασπίδα. Στην ίστατη απόπειρά του, ο Δίας πήρε τη μορφή της ίδιας της θεάς Αρτέμιδος, που η Καλιστό υπεραγαπούσε και υπηρετούσε με όλη της την ψυχή. Ω Θεά μου, πόσο ευλογημένη είμαι που φανερώνεσαι μπροστά στα μάτια μου. Καλιστό, καθημερινά αντικρίζω την πιο όμορφη γυναίκα στον κόσμο να με υπηρετεί και να με δοξάζει. Ήρθε η ώρα να πάψουμε να κρυβόμαστε, να ενωθούμε στην ίδια κλίνη και να γευτούμε αυτό που χρόνια τώρα φλέγει τις καρδιές μας. Μα έχω δώσει όρκο να παραμείνω αγνή. Ο όρκος σου βαραίνει απέναντι στους θνητούς και στους άλλους θεούς. Εγώ ήδη σε κατέχω κάθε μέρα, όταν με δοξάζεις, όταν γονατίζεις μπροστά μου, όταν αφήνεσαι στις προσευχές σου πριν ο ύπνος σε πάρει. Εκεί, μέσα στο σκοτεινό πέπλο της νύχτας, γινόμαστε μία. Η Καλιστό, παρασυρμένη από την πίστη αλλά και τον πόθο της, παραδόθηκε στην θεά. Ωστόσο δεν άργησε να καταλάβει το λάθος της, αφού σύντομα είδε την κοιλιά της να φουσκώνει. Μία μέρα, ενώ πλενόταν στις όχθες του Λάδωνα, η θεά Άρτεμις εμφανίστηκε μπροστά της. Καλιστό, μου είσαι ακόμα πιστή? Το ξέρεις ότι έχω αφιερώσει τη ζωή μου στην υπηρεσία σου. Η κοιλιά σου μαρτυρά το αντίθετο. Γιατί πρόδωσες τον ιερό όρκο που έδωσες? Συγχώρα με, αλλά ο Δίας με εξαπάτησε, παίρνοντας τη μορφή σου. Μιλάς σαν άμυαλο κορίτσι. Πώς μπορώ να σε εμπιστευτώ ξανά? Έφερες ντροπή και ατίμωση στο όνομά μου και το στίγμα αυτό μπορεί να σβηστεί μόνο με αίμα. Το δικό σου και της γενιάς σου. Ντροπή, ατιμωσή. Εσείς που ζείτε στον Όλυμπο, έχετε το θράσος να δικάζετε τους θνητούς για σφάλματα μικρά, ενώ φέρεστε χειρότερα και από τους πιο αθλίους ανθρώπους. Υψώνεις τη φωνή σου σε μένα. Μιλάς για θράσος κι όμως τολμάς να κρίνεις τους αθανάτους. Μας φυτέψατε ένστικτα και πόθους και ανάγκες και μας κοιμείτε σαν μαριονέτες στα χέρια σας. Κι ύστερα επικαλείστε την ηθική και ζητάτε αίμα ως πληρωμή. Ναι, σας δώσαμε ένστικτα, σας δώσαμε πάθη, γιατί χωρίς αυτά θα ήσασταν σαν το χώμα που πατάτε. Μα σας δώσαμε και λογική, για να ορθώνεστε πάνω από τα ζώα. Και εσύ, Καλιστό, διάλεξες να υποκύψεις. Αν το πάθος μου για σένα ήταν έγκλημα, σκότωσέ με. Ξερίζωσε το παιδί που μεγαλώνει στα σπλάχνα μου, αλλά να ξέρεις, δεν θα με θυμούνται σαν επίορκη, μα ως θύμα. Θύμα μιας θέας εκδικητικής, μιας εξουσίας παράλογης που ζητά από τους ανθρώπους να ζουν σαν πέτρες, δίχως καρδιά και δίχως ψυχή με όρκους αγνότητας. Δεν είσαι θύμα, μολύνθηκες από την ίδια σου την λαγνία και ας κρύβεσαι πίσω από τα προσωπία του Δία. Γιατί ένας όρκος της νιώτης να με δεσμεύει για πάντα? Γιατί? Τι είναι χειρότερο, ότι παραβίασες τον όρκο σου ή ότι έπαψες να με θαυμάζεις? Και η Άρτεμις μεταμορφώνει την Καλιστό σε μια αρκούδα, με λαμπερά πράσινα μάτια και βελουδένιο καστανό τρίχωμα. Η Καλιστό γέννησε ένα όμορφο αγόρι, τον Αρκά.
που τον βρήκε και τον μεγάλωσε ένας βοσκός. Ο Αρκάς, ως γιος του Δία, όταν μεγάλωσε, ξεχώρισε για την δύναμή του και την ικανότητά του στο κυνήγι και τις πολεμικές τέχνες. Μια μέρα, ο Αρκάς βγήκε για κυνήγι στο δάσος και εκεί συνάντησε την Καλιστό. Η Άρτεμις κοίταζε χερέκακα περιμένοντας την στιγμή που θα έπαιρνε την εκδίκησή της. Η Καλιστό θα σκοτωνόταν από τον ίδιο της τον γιο και ο Αρκάς θα γινόταν μητροκτόνος. Αλλά πριν συμβεί το μοιραίο, επενέβη ο Δίας. Τότε, η Καλιστό και ο Αρκάς είναι μαζί στον ουρανό, ενώ η περιοχή όπου έζησε ο Αρκάς